Λοιπόν, έχω πάρει εγώ μια παπουτσοθήκη και λέω γιατί τη φτιάχνω σε βίντεο σε αυτό εδώ πέρα το χαλαρό κανάλι. Το οποίο είναι άλλο να πω. Εντάξει, κάντε subscribe και τέτοια για να πάει 100.000 subscriber. Γιατί όποιος YouTuber σέβεται τον εαυτό του έχει δύο πλακέτες. Εγώ έχω μία. Δεν μπορεί να συνεχίσει να συμβαίνει αυτό. Επίσης, παιδιά, κάνω αυτό το βίντεο ως απάντηση σε αυτούς που μου λένε τι, ως πότε θα κάνεις βίντεο στο YouTube. Λοιπόν, εγώ αρχίζω τώρα από εδώ να κάνω τύπου μια παπουτσοθήκη σε βίντεο και σιγά σιγά, χωρίς να το καταλάβετε εσείς, θα έχει αλλάξει το περιεχόμενο και θα είναι μόνο για 60χρονους. Εντάξει. Δυναμικό κοινό θα είναι τα καπί. Θα μπαίνουμε στα καπί, θα χάνουν το σκατό τους όλοι. Μπορεί να αλλάξει μετά και το κανάλι, να γίνει legit στο ρέμα.gr. Παρ' όλα αυτά, έχω μια παπουτσοθήκη, αλλά πρώτα πρέπει να κάνω καφέ. Περιμένετε. Τώρα έχω καφέ και πρέπει να φέρω και την παπουτσοθήκη τώρα να τη δείτε. Περιμένετε. Λοιπόν, αυτό είναι χαλαρό βίντεο, εντάξει. Θα κάθομαι εδώ, θα πίνω καφέ και θα φτιάχνω μια παπουτσοθήκη. Λοιπόν, και να τα λέμε κιόλας. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η παπουτσοθήκη. Τώρα, παιδιά, να σας πω λίγο τον πόνο μου εγώ. Μοιάζει καθόλου με παπουτσοθήκη? Όχι. Έχει μια εικόνα εδώ για το πώς θα είναι το τελικό προϊόν. Γιατί είναι, παιδιά, αυτή η εταιρεία από τη Σουηδία που αρχίζει από I και τελειώνει σε ελληνικό νησί με 3 γράμματα. Εντάξει, η οποία αποφάσισε ότι, ρε παιδί μου, πηγαίναμε οι άνθρωποι, πηγαίναμε και λέγαμε, α, θέλω μια ντουλάπα. Αυτή θέλω και την παίρναμε και τη βάζαμε σπίτι μας μετά, την αγοράζαμε. Και μετά λέει αυτή η εταιρεία από τη Σουηδία, λέει, παιδιά, εγώ θα σας δίνω ξύλα, βίδες και οδηγίες για το πώς να τα φτιάχνετε μόνοι σας. Και πλέον όλοι τα κάνουν έτσι. Είναι αυτό παπουτσοθήκη? Όχι, πρέπει να το κάνω εγώ παπουτσοθήκη. Αυτό δουλεύει ως παπουτσοθήκη, να το αφήσω έτσι και βάζω από πάνω τα παπούτσια μου. Τέλος πάντων, ναι, θεωρητικά εγώ, αν όλα πάνε καλά, θα φτιάξω αυτό το πράγμα. Βέβαια, έχω διαβάσει μία κριτική η οποία έλεγε, δεν έχει που να μπουν οι βίδες, δεν μου κουμπώνει καλά το ένα, το άλλο. Εγώ την πήρα παρόλα αυτά. Την πήρα. Γιατί πιστεύω ότι θα τα καταφέρω. Γιατί έτσι είναι τα έπιπλα. Πρέπει να αγοράζεις το έπιπλο, αλλά ταυτόχρονα έχεις και αυτοπεποίθηση στον εαυτό σου ότι μπορείς να το φτιάξεις ή να πληρώσεις την αρμολόγηση. Που μετά, παιδιά, χέστε με. Άμα είναι, πήγαινα και την παίρνω έτοιμη. Λοιπόν, κάτι πρέπει να φέρω να το ανοίξω αυτό τώρα. Λοιπόν, έχω φέρει εγώ εδώ πέρα τώρα το πιστό μου ψαλίδι για να το ανοίξω. Εν τω μεταξύ λέει εύθραυστο τώρα. Λέει εύθραυστο, αλλά νιώθω, ρε παιδί μου, ότι παιδιά, το κοιτάει κανείς αυτό. Δηλαδή, ας είμαστε ρεαλιστές, νομίζω κανείς δεν νοιάζεται. Το πετάνε εκεί, λέει εύθραυστο. Για να είναι εύθραυστο, λογικά θα έχει καλή συσκευασία, θα το έχουν προσέξει. Γιατί ο courier δεν ξέρω αν θα το προσέξει, οπότε δεν ξέρω τι έχει καλή συσκευασία έχει. Γιατί τύπου κόβω εδώ με το ψαλίδι και δεν ανοίγει. Περίμενε. Τι έχει γίνει εδώ? Περιμένετε, πρέπει να απεγκλωβίσω εδώ τα ξύλα που έχουν βάλει εδώ. Τα οποία μάλλον θα μου φτιάξουν παπουτσοθήκη εμένα κάποια στιγμή, λογικά. Επίσης, αυτό που δεν είπα είναι ότι εδώ πέρα, αυτός είναι ο καινούργιος μου καναπές, παιδιά. Μπορεί να έχετε δει το παλιό, έχει από πίσω εδώ καδράκια, ιστορίες. Εντάξει, γιατί φτιάχνω τώρα λίγο εδώ πέρα το χώρο. Γι' αυτό πήρα και αυτή την παπουτσοθήκη. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε μία πρόοδο εδώ πέρα. Εντάξει, μπορεί το βίντεο να είναι απλά να την ανοίγω, ξέρω εγώ. Και προς το παρόν έχει πάει πολύ καλά, να ξέρετε, έτσι. Ωραία, εγώ άνοιξα το κουτί του κουτιού αυτή τη στιγμή. Περιμένετε. Εγώ αυτή τη στιγμή απλά το έγδυσα. Αυτό έκανα. Ωραία. Μπράβο. Ωραία, αυτό πάει στην άκρη. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Κάτι έχει εδώ. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι τιμολόγιο. Έξοδα εταιρείας είναι αυτά, να ξέρετε. Ωραία, αυτό το κρατάμε. Περιμένετε. Λοιπόν, τι είναι αυτό τώρα? Βλέπω εδώ. Ωραία, κάτι έχουμε εδώ. Τώρα, οι οδηγίες, παιδιά. Κάνω μία σελίδα εγώ τώρα. Μία. Τουλάχιστον έχει και από πίσω. Δες, είναι τύπου εδώ. Φρακ, κάτω μία έτσι αυτό, ρε. Έτσι όπως είναι αυτά. Πλαπ, τα φτιάχνεις όλα. Παίρνεις όλα τα ξύλα, τα κάνεις χαπ και γίνεται παπουτσοθήκη. Δεν θα τα καταφέρω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, κάτσε να δούμε τώρα τι έχουμε. Ωραία. Λοιπόν, να πω ότι και ο καναπές μου ήρθε. Αυτός εδώ που κάθομαι, μου ήρθε σε κομμάτια και τον έφτιαξα εγώ. Τώρα θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι. Ωραία. Λέει ότι είναι το 9, παιδιά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να ξέρετε. Λοιπόν, ξέρω ότι αυτό είναι το 9. Ωραία. Αφήνουμε το 9 στην άκρη. Πω, παιδιά, έχει πολλά κομμάτια. Το βλέπετε τώρα εδώ τι κάνουμε. Εγώ πήρα μια παπουτσοθήκη. Τι είναι αυτά? Τι? Ρε, παιδιά, τουλάχιστον όχι 1000 κομμάτια, ξέρω εγώ. Ωραία. Τέλος πάντων, ωραία, έχουμε εδώ πράγματα. Βγάζω εγώ και άλλα ξύλα εδώ. Λοιπόν, τώρα μου λέει να πάρω το 2 και το 3. Αυτό είναι το 2, αυτό είναι το 3. Αυτό είναι το 2. Παίρνω αυτά τα δύο. Και μεταξύ, παιδιά, κάποιος μου στείλε μήνυμα στο Instagram και με ρώτησε αν αυτό εδώ πέρα το κανάλι είναι δικό μου. Ποιο είναι λίγο περίεργο, θα λέει κανείς. Εδώ τώρα παίρνουμε το 2 και παίρνουμε αυτό, το βάζουμε εδώ. Το οποίο λέει θέλει και σφυράκι αυτό. Το οποίο τώρα θα μπει αυτό μέσα, αλλά δεν θα βγει μετά. Λοιπόν, υπάρχει πρόοδος, παιδιά, έχει γίνει αυτό. Αν μου πεις τι είναι αυτό. Έχω εγώ ιδέα τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Εγώ ελπίζω μετά, παίρνοντας όλα τα κομμάτια, να έχω παπουτσοθήκη. Λοιπόν, έγινε αυτό, αυτό είναι το 2. Πρέπει να κάνουμε το ίδιο τώρα για το 3.
και το 3, παιδιά. Αυτό ήταν οι μισές οδηγίες πάνω κάτω. Τώρα, πώς θα γίνει αυτό δεν ξέρω. Λοιπόν, ωραία. Το έκανα εγώ. Τελείωσε αυτό. Θα σας πω τώρα. Κατάλαβα γιατί ήταν οι μισές οδηγίες. Πω τώρα. Μια γουλιά καφέ θα πιω και θα καταλάβετε τώρα γιατί ήταν οι μισές οδηγίες αυτές. Λοιπόν, ήταν οι μισές οδηγίες γιατί οι άλλες μισές είναι έτσι. Είναι τύπου. Ωραία. Και τώρα που φτιάξες αυτά, φτιάξε την παπουτσοθήκη. Ωραία. Λοιπόν, εδώ γίνεται ένας πανικός γίνεται. Αλλά θα το βρούμε. Λοιπόν, θέλουμε. Δεν έχω ιδέα. Το 6 δεν το θέλουμε. Θέλουμε 1, 2 και 3. 1, 2 και 3 θέλουμε. Λοιπόν, έχει πάει πολύ καλά να ξέρετε, ρε. Το ότι έχει πάνω αριθμούς, μπράβο. Και τώρα θέλουμε B και C. Έχει κάμποσες βίδες. Θα βιδώσω. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο, λοιπόν. Δεν θέλω να αγχώνεστε γιατί σας βλέπω ότι αγχώνεστε, λοιπόν. Αυτό πάει εδώ. Αυτό πάει εδώ, λογικά. Αυτό πάει εδώ. Δεν βλέπετε εσείς, αλλά ξέρω εγώ τι κάνω. Τα άξιολοι βοηθάνε εδώ πέρα γιατί έχει δύο ξυλαράκια τα οποία θα με βοηθήσουν στο να βάλω εγώ αυτό εδώ πέρα και να μείνει μέχρι να το βιδώσω. Το οποίο είναι χρήσιμο γενικά να μείνει, έτσι. Είναι αρκετά χρήσιμο. Ορίστε. Και τώρα αυτό δεν πάει πουθενά. Πάει δηλαδή, αλλά ναι. Ακούστε τώρα τι γίνεται. Εγώ βιδώνω, μάλλον πάει εδώ η βίδα. Αν δεν πάει, έχουμε πρόβλημα, ξέρετε. Αλλά θεωρητικά εκεί πάει. Τα καλά νέα βιδώνει. Τα κακά νέα επίσης βιδώνει. Πράγμα που σημαίνει ότι μετά δεν βγαίνει αυτό. Έχει τρυπήσει το ξύλο, ξέρω εγώ πού θα πάει. Λοιπόν, τώρα δεν κάνω καν πλάκα, έτσι. Είναι εδώ, σταθερό. Σχετικά σταθερό, γιατί πρέπει να βιδωθεί και από την άλλη. Έγινε κάποια δουλειά εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν θυμάστε που αυτό ήταν κάποτε σανίδες. Πλέον πάλι σανίδες είναι, αλλά σχηματίζουν ένα π. Το οποίο εγώ το λέω πρόοδος. Εντάξει, εδώ ενδιάμεσα σκάει το 4. Το οποίο σφινώνει, εγώ να πω. Οπότε έχει γίνει και καλή δουλειά, έτσι. Εκεί φαίνεται καλή δουλειά. Ναι, θεωρώ ότι μια χαρά είναι το 4 εδώ. Λοιπόν, πλέον δεν κουνιέται πάρα πολύ. Δηλαδή, αν μπει και το από πάνω μετά, χαμός θα γίνει. Λοιπόν, ξαφνικά είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος, να ξέρετε. Εντάξει, εντελώς ξαφνικά. Νιώθω ότι όλο βγάζει νόημα. Ας μην λέω μεγάλα λόγια παρόλα αυτά. Λοιπόν, ωραία, αυτό εδώ είναι το 4, το οποίο 4 πάει εδώ. Περισσότερες βίδες. Οι οποίες βέβαια, αυτές εδώ οι μεγάλες βίδες τελειώνουν σιγά σιγά. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν θα έχει πολύ βίδωμα αυτές. Βέβαια, είδα μόλις ότι έχει και σε άλλα μεγέθη άπειρες βίδες. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο, ρε παιδιά. Τι κάνουν οι επιστήμονες, δεν μπορούν λίγο να σκεφτούν κάτι τύπου. Δεν χρειάζεται να βιδώνουμε πια, να κάνουμε κάτι άλλο. Κάπως αλλιώς να ενώνονται αυτά. Δεν είναι βολικό αυτό με το βίδωμα. Ξαφνικά νιώθω ότι τα ηλεκτρικά κατσαβίδια είναι τύπου. Είναι πολύ καλή εφεύρεση, ρε παιδί μου. Μπράβο. Λοιπόν, αντιπομονώ μεταξύ να το τελειώσω για να κάνω και demonstration ότι δουλεύει. Αν δουλεύει δηλαδή. Δηλαδή, είμαι σχετικά αισιόδοξος, αλλά είμαι συγκρατημένα αισιόδοξος, παιδιά. Εντάξει, γιατί μπορεί και να μην δουλεύει, αλλά θα δείξει. Αλλά παίρνει μορφή. Είμαστε μαζί σε αυτό, εντάξει. Το ζείτε κι εσείς εδώ live μαζί μου, λοιπόν τώρα. Ή εγώ βιδώνω στην τρύπα που έχει ήδη το ξύλο και πρέπει να μπει εκεί η βίδα, ή τρυπάω το ξύλο, παιδιά. Ένα από τα δύο είναι. Αλλά τώρα είναι πολύ αργά, γιατί η βίδα είναι σχεδόν μέσα. Εντάξει. Ό,τι είναι. Έτοιμο. Λοιπόν. Έχει συμβεί κάτι εδώ πέρα, έτσι. Έχουμε κάτι το οποίο κουνιέται λίγο. Αυτό με ανησυχεί. Με ανησυχεί λίγο, αλλά έχουμε και άλλα ξύλα. Οπότε θεωρητικά θα μπουν αυτά ενδιάμεσα. Και αυτό μάλλον δεν θα τραγουνιέται τόσο πολύ. Παρ' όλα αυτά. Βλέπετε εδώ πέρα που έχει τρύπες. Απ' την άλλη δεν έχει. Από εδώ. Οπ. Τι έγινε, εξαφανίστηκαν. Λες και δεν έγιναν ποτέ. Εντάξει, κάτι φαίνεται, αλλά τέλος πάντων. Μην δίνετε σημασία εσύ. Λοιπόν, έτοιμο. Δεν φαίνεται τίποτα πλέον, ρε. Έχω βάλει παντού αυτοκόλλητα και πλέον αντί να φαίνονται οι τρύπες, φαίνονται ότι είναι αυτοκόλλητα στην απόχρωση ξύλου. Εντάξει, δεν φαίνεται ότι είναι τύπου. Φαίνεται, επειδή εγώ τα βλέπω. Δεν είναι λες και έχει κάνει εμβόλιο και σου έχουν βάλει εδώ πέρα το τσιρότο, ξέρω. Τέλος πάντων, whatever. Μια χαρά είναι. Τέλος με αυτό. Καλά, θα γεμίσει εντωμεταξύ ξυλαράκια και αηδίες και τέτοια τώρα. Δες πόσα ξύλα έχω ακόμα. Είμαι εδώ, εγώ είμαι εδώ μισή ώρα. Τέλος πάντων. Έχει και καρφάκια τέτοια. Ό,τι βλέπετε τώρα, δεν θα κάτσουμε να ζουμάρω. Είναι σαν πινέζα είναι αυτό για να μπει εδώ κάτω. Για να μην διαλύσει το πάτωμά σου, ρε παιδί μου. Δεν θέλω να διαλύω το πάτωμά μου. Το συμπαθώ, ξέρω εγώ. Το βάζω στο περίπου, ρε παιδί μου. Έτσι κι αλλιώς θα καρφωθεί εδώ μέσα, ξέρω εγώ. Ωραία. Φανταστικά νέα. Έγινε αυτό. Οκ, παιδιά. Λοιπόν, το βρήκα όλο. Βρήκα ακριβώς τι κάνουμε εδώ πέρα. Το βρήκα. Δεν θέλω να ανησυχήσετε εσείς για λίγο. Λέτε, όχι, το χάσε. Δεν ξέρει. Εδώ τώρα βάζουμε την πλάτη. Αυτή είναι η πλάτη. Αυτό είναι το 9. Αυτό είναι το 9. Λοιπόν, αυτό σκάει εδώ. Παπ. Μπράβο. Εδώ είναι ακριβώς. Και τώρα εγώ πρέπει να το καρφώσω αυτό. Το οποίο είναι λίγο αγχωτικό, αλλά θα αρχίσω σιγά σιγά, ρε παιδί μου. Λοιπόν, δεν το κοπάνισα εδώ πέρα πάνω. Δεν πήρα εγώ ρίσκα, εντάξει. Σημασία έχει να βγει.
Παρ' όλα αυτά βγήκε. Έχει πλέον πλάτη, το βλέπουμε εδώ πέρα. Έχει πλάτη. Οπότε γυρνάω κι εγώ σελίδα. Αυτό είναι τυπικά. Το αφήνω στην άκρη. Ωραία. Θέλουμε αυτά και το 8. Το 8 είναι αυτό. Και θέλουμε και αυτές εδώ πέρα τις βίδες τώρα. Παιδιά, είμαστε πάρα πολύ κοντά. Είμαστε πάρα πολύ κοντά. Δεν ξέρω πόση ώρα είμαι εγώ εδώ. Παίζει να είναι καμιά ώρα. Βασικά παραπάνω από ώρα είμαι σίγουρα. Αλλά είμαστε πάρα πολύ κοντά. Λοιπόν, έχει πολύ μικρή βίδα αυτό. Κάπως με ανησυχεί, αλλά υποθέτω δεν χρειάζεται μεγαλύτερη. Υποθέτω τώρα εγώ. Οπότε βιδώνω. Ωραία. Είμαι αρκετά σίγουρος ότι το έχω κάνει σωστά. Οπότε βιδώνω και αυτό. Το αρκετά σίγουρος βέβαια δεν είναι απόλυτα σίγουρος. Αλλά τώρα ό,τι είναι, παιδιά. Ό,τι είναι. Τουλάχιστον έχω ένα έπιπλο. Είναι κάτι αυτό. Έχω ένα κούφιο έπιπλο. Έχω κάνει κάτι εγώ εδώ. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Αλλά κάτι είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, ένα τέτοιο και πρέπει να κάνουμε άλλο ένα. Έχω 2 τέτοια τώρα. Κάτι τα κάνουμε. Λοιπόν, συνεχίζω από εδώ. Τώρα, κουμπώνω αυτό εδώ. Ξαφνικά, παιδιά, είναι πανεύκολο. Λοιπόν, τι θα κάνω μετά το YouTube, μου λέτε. Αν δεν δουλέψει αυτό με τα έπιπλα εδώ και τα βίντεο, απλά θα φτιάχνω έπιπλα, θα τους αρμολογώ. Ξέρετε, σκέφτομαι σε κάποια φάση, μήπως κάνω σε αυτό το κανάλι εδώ πέρα και κάνα βίντεο τύπου να σας δείχνω εδώ πέρα το χώρο και τέτοια. Γιατί είχα κάνει απλά ένα βίντεο όταν τον πρωτοέφτιαξα, αλλά τώρα έχει αλλάξει πάρα πολύ. Οπότε, καταρχάς έχει πολύ περισσότερα Lego, εντάξει. Όσοι κάνετε follow στο Instagram, μάλλον το ξέρετε. Έτσι όπως είναι αυτό, τώρα πρέπει να κουμπώσω εγώ αυτό εδώ. Γιατί κάπως πρέπει να ανοίγει αυτό το σιρτάρι, εντάξει. Βασικά πρέπει αρχικά να ανοίγει. Θα τα καταφέρω να ανοίγει. Μάλλον θα ανοίγει, θα πω εγώ. Ας βιδώσουμε λίγο παραπάνω εδώ παρόλα αυτά. Αυτό είναι έτοιμο. Από τη μία είναι λίγο κουραστικό επειδή το φτιάχνω μόνος μου. Από την άλλη είναι και κάπως ικανοποιητικό ότι είδες, αυτή την παπουτσοθήκη την έφτιαξα μόνος μου. Ξέρω ακριβώς πώς δουλεύει, τι και πώς. Γιατί είναι και ακραίος μηχανισμός τώρα η παπουτσοθήκη, έτσι. Δεν είναι έπαιξε γέλασε. Και εντάξει, η αλήθεια είναι, παιδιά, ότι ήμουν λίγο άδικος με τις οδηγίες. Οι οδηγίες είναι OK. Είναι OK. Εν τω μεταξύ, ξέρετε τι γίνεται. Φτιάχνω τώρα εγώ αυτά και αυτό έχει ακόμα 4 σανίδες εδώ πέρα. Πού πάνε αυτές οι σανίδες? Ωραία, θα μάθω, υποθέτω. Θα μάθω, μάλλον από πίσω πάνε. Ναι, από πίσω πάνε. Λοιπόν, έτοιμο κι αυτό. Ωραία, να που πάνε οι άλλες σανίδες. Λοιπόν, αυτό είναι το 7. Το 7 πάει εδώ. Πάει εδώ, κάθεται έτσι. Που μπορεί να κάτσει και έτσι. Να σας πω την αλήθεια, και μόνο του κάθεται εδώ. Παπ. Απλά πηγαίνει, έρχεται λίγο, οπότε θέλει βίδωμα. Βέβαια, εδώ λίγο τη λυπήθηκαν. Έχει μία και μία βίδα. Μία από εδώ, μία από την άλλη. Ναι, τέλος πάντων. Ό,τι είναι τώρα. Ωραία. Έτοιμο αυτό. Θεωρητικά. Ωραία, έτοιμο και αυτό. Τώρα κάτι πρέπει να γίνουν με όλα μαζί. Κάπως θα κάνεις φρακ και γίνεται μετά, μάλλον κάτι γίνεται, δεν ξέρω. Κάπως δουλεύει μετά αυτό. Μάλλον. Κάπως τώρα μπαίνει αυτό εδώ πέρα, υποτίθεται. Εδώ κάπως μπαίνει. Ωραία. Δεν ξέρω, παιδιά, δεν έχω. Μπήκε. Μπήκε, αλλά σίγουρα δεν κάθισε σωστά. Κάτσε να δούμε. Νομίζω ότι το βρήκα. Νομίζω ότι το έχω από το πώς γίνεται. Θα δείξει τώρα εδώ. Λοιπόν, παιδιά. Απίστευτο. Το βλέπετε εδώ τι γίνεται? Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Αλλά εγώ είμαι πολύ χαρούμενος με αυτό. Δείτε τι γίνεται. Ωραία, τώρα πρέπει να μπει και το άλλο. Λοιπόν, η ώρα της αλήθειας. Αυτός είμαι. Λοιπόν, παρόλα αυτά έχει 2 σανίδες ακόμα εδώ. Οι οποίες πρέπει να μπαίνουν ενδιάμεσα για να μπορείς να αποθηκεύεις περισσότερα παπούτσια, μάλλον. Οπότε πρέπει να γίνει και αυτό. Ναι, πρέπει να γίνει και αυτό. Έτοιμο αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι το πιο εύκολο βήμα ever. Είναι τύπου βάλε αυτό εκεί, βάλε 2 βίδες και τελείωσε. Αφού έχεις βάλει 50 βίδες, γενικά ρε παιδί μου. Λοιπόν, παιδιά, είμαι στην ευχάριστη θέση να σας πω ότι είναι έτοιμο και ότι έχω σκάσει εγώ. Ωραία. Παρόλα αυτά, δουλεύει. Είναι λειτουργικότατη εδώ πέρα. Τα κατάφερα. Δεν ξέρω γιατί το έκανα βίντεο αυτό. Λέω δεν βαριέσαι. Ό,τι να είναι, περιεχόμενο. Λοιπόν, κάτι έχει περισσέψει εδώ. Τώρα έχει και κάτι ούπα και κάτι τέτοια. Άμα θες να την καρφώσεις στον τοίχο, αλλά εγώ δεν την καρφώσω στον τοίχο. Απλά την έχω, ρε παιδί μου. Δεν χρειάζεται να είναι καρφωμένη στον τοίχο. Και πρέπει να βάλω και σκούπα τώρα. Πρέπει να βάλω και σκούπα, αλλά περιμένετε. Πήρε ελάχιστο χρόνο, εντάξει. Πήρε, δεν ξέρω πόση ώρα. Πρέπει να πήρε 1,5 ώρα να τη φτιάξω. Παρ' όλα αυτά, την έβαλα εγώ εδώ πέρα, δείτε. Οπότε πλέον. Εδώ έχει παπούτσια. Εδώ έχει παπούτσια και άμα έρθει κανείς μπορεί να βάλει αυτό εκεί τα παπούτσια του. Ωραία. Λοιπόν, ναι, μπορεί να συμβεί και κανένα τέτοιο άκυρο βίντεο σε αυτό εδώ πέρα το κανάλι. Έχω παραγγείλει και ένα τραπεζάκι. Μπορεί να κάνω βίντεο που το φτιάχνω. Λοιπόν, αυτά. Αντίο σας.